Πώς το θες να προσεχείς? Είναι πολύ τρολόπεδο ρε μαλάκας. Το τρίπο του Κουάλ δεν ήταν πολύ κλάτς. Και του πάνω. Και το παίκτο. Δεν είδαμε. Ναι, που γυρεύεται και... Έχει πλάκα μου. Είναι Μπογδάνος. Έλα, πετρέλαιο βρήκες. Όξο! Πετάει μέσα στη λεκάνη. Κι άλλο. Έχει και αμβίσου. Ωραίος. Ο προπονητής αντίπαλης ομάδας. Ιδιαίτερα. Μαλάκας φτιάχτηκε. Πλάκα. Κάποιες φορές ξεχνάω το Αλεξοτανέλη μου. Τα Αλεξοτανή στο κύριο. Το φαρμακείο το ίδιο. Έχει πλάκα πάντως από εδώ. Δεν καταλάβει τι παίζει στην Πέσκα. Στο 4, εκεί πάνω εδώ. Στην επίθεση που πήρε. Μαλάκα, μόνο μη μάθουν ποιος γυρνάει το βίντεο. Θα με ψάχνουν σε όλο το γαλάτσι. Γιατί τι κάνω? Γιατί δεν έχω κάνει κοντρολάρι τους πάντες. Ρε φίλε, έχω κι άλλο λόγο που δεν θα το λύσω να προπολιτήνει. Διοφέρνει ρε. Όχι! Μαλάκα, δεύτερο φάουλ είναι μαλάκα που κάνει. Μέσα! Όχι! Εντάξει, το έχουμε χάσει. Μπήκε, στο δεύτερο. Μα δεν μπορεί να αλλάξει. Δεύτερη περίοδο. Δεύτερο δεκάλεπτο. Κάνει πολύ. Κάντε φύρικες, κάντε φύρικες. Πάμε πάλι. Όλοι. Όπου ανοίγει διαφορά σε 6 φίλια, δεν πέφτει. Έλα ρε. Εδώ βλέπω το κανάλι στο Instagram. Ναι. Μιλάει και πάμε. Πάμε πείτε. Περίμενε.
Τι τους κάνεις εσύ και λες να μην δουν ποιος το τραβάει. Έχω τρολάρει, έχω κάνει παραλάρι, έχω βρήσει, έχω πει. Δεν μου λες το... Ναι, και ακούγομαι. Θα μ' άξεις και ναι. Μην το πεις, μην το πεις. Νίκος Κορόπουλος. Χρήστος Γεωργακόπουλος λέγομαι. Καλό από το ΤΕΙ της Ζακίνθου. Έχει ΤΕΙ Ζακίνθου. Τι είναι. Φαλονιά πρέπει να είναι. Μαλακά εσείς από Ζακίνθου. Και πρέπει να ξέρω τι ΤΕΙ έχουμε. Σάμπο θα σπουδάσω ποτέ Ζακίνθου. Όχι, αλλά ποτέ δεν θα ήθελα να ξέρω. Αλλά μην νομίζεις κι εγώ φέτος ένα θα την άκου κάτι τέτοιο. Βλέπω μου κάθε φορά 5 φάουλ στη διοίκηση. Τώρα εννοείς. Τώρα το κάνουν επειδή για να φάγει πολλές. Α, ναι, κάνουν φάουλ. Φωνάζε. Μπάλα. Μαλάκα, φωνάζε το Καβατσόπουλο να δείτε πώς θα πιάσει. Ήσου μπρόκου.